η αγαπημένη σε όλους Έλενα Σταθίου, θα μας παρουσιάσει ένα καταπληκτικό stand-up comedy. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Σε καλωσορίζω στο Georgina Style. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα ήθελα για αρχή έτσι, να πούμε ορισμένα πράγματα, ορισμένες πληροφορίες για το stand-up comedy, δηλαδή από τον τίτλο, τους συνεργάτες, το περιεχόμενο, τα πάντα. Ωραία. Καταρχήν να πούμε ότι δεν είναι ακριβώς stand-up comedy μόνο του. Από τον τίτλο κιόλας θα καταλάβεις ότι ο τίτλος είναι live στο live και ξεχαστήκαμε. Είναι το κανονικό live που γίνεται κάθε Παρασκευή εδώ, με διαλύματα stand-up comedy από μένα. Είναι ολοκληρωμένο πρόγραμμα live και ολοκληρωμένες παρουσιάσεις κάποιων χαρακτήρων που τους υποδίωμαι εγώ, που παρελάζουν και έχουν άμεση επικοινωνία με τον κόσμο. Δεν είναι μια παράσταση δηλαδή που έχει ολοκληρωθεί, έχει φτιαχτεί και απλώς απευθύνεται σε ένα κοινό όσοι την καταλάβουν και όσοι όχι, αλλά ένα ζωντανό κύτταρο που κάθε βράδυ αλλάζει και ανάλογα με το κοινό που υπάρχει από κάτω. Ήδη ναι, όπως είπες, κάναμε την πρεμιέρα μας την περασμένη Παρασκευή, πήγε πάρα πολύ καλά και ευχαριστούμε και τους φίλους που μας τίμησαν. Στην παραγωγή αυτή δεν είμαι μόνη μου, είμαι μαζί με τον Λευτέρη τον Μοσκοβιά, ένα καταπληκτικό μουσικό, μια καταπληκτική φωνή, ένα δάσκαλο της μουσικής, και τον Δημήτρη τον Λαλαίο, επίσης μια εξαιρετική φωνή και ένα εξαιρετικό μουσικό. Σμίξαμε λοιπόν την τρέλα μας εμείς οι τρεις, όπως καταλαβαίνεις, και το αποτέλεσμα μας χαροποιεί εμάς πρώτα και πάνω απ' όλα ιδιαίτερα, γιατί όταν κάνεις τέτοιο πράγμα πρέπει να το χαίρεσαι πρώτα απ' όλα εσύ, για να μπορεί να φτάσει και στο κοινό αυτή η χαρά και να γίνει αυτή η μέθεξη μεταξύ κοινού και συντελεστών, για να δημιουργηθεί αυτή η εφορία που θέλουμε να... Όχι η εφορία, μην πάει το μυαλό σου στην άλλη εφορία, ναι, η εφορία που θέλουμε για να περάσουμε καλά και να ξεχαστούμε. Αυτό πάει να πει επιτυχία. Νομίζω πως ναι. Και είναι σημαντικό αυτό που σου λέω να περνάς πρώτα απ' όλα εσύ καλά. Γιατί πήγες στη Λάρνακα για αυτές τις παραστάσεις? Μάλιστα. Να σου πω, έχω μια στενή φιλία με τα παιδιά που διατηρούν εδώ αυτό το χώρο. Έχω βάλει πολύ από τον εαυτό μου στο χώρο αυτό και στο rock bar και δίπλα στο καφοδείο. Και είναι ένας χώρος που τον αγαπώ πάρα πολύ. Και σκέφτηκα ότι ναι, γιατί όχι. Γιατί όχι εδώ. Η Λάρνακα είναι μια πόλη που την αγαπώ. Την αγαπώ πάρα πολύ. Παρόλο που δεν είχα ποτέ κάποιους δεσμούς, ούτε συγγενικούς, ούτε δεν με έφερνε εδώ δηλαδή μια σχέση. Με έφερε εδώ ο αέρας της πόλης. Αγάπησα το κοινό της Λάρνακας μέσα από τις παραστάσεις που δίναμε κατά καιρούς με τα θεατρικά σχήματα τα οποία δούλεψα, διότι είναι ένα κοινό αγνό που αφήνεται να γελάσει, να αντιδράσει, δεν είναι σφιγμένοι, δεν είναι κουμπωμένοι όπως είναι σε άλλες πόλεις τέλος πάντων. Έχουν κάτι το οποίο είχαν και παλαιότερα οι συμπολίτες μου, οι Λεμεσιανοί, και σιγά σιγά λυπάμαι που το λέω, το χάσανε. Τον αυθορμητισμό δηλαδή όλο αυτό, κουμπωθήκανε λίγο παράξενα θα έλεγα. Ναι. Αυτό λοιπόν που βρίσκω στη Λάρνακα δεν το βρίσκω σε άλλες πόλεις. Και μ' αρέσει γιατί είναι ο κόσμος απλός, λαϊκός με την καλή έννοια και πολύ ευπροσίγουρος. Ολοκληρώνοντας 4 παραστάσεις στο Άβαλο, ναι. Έχεις προγραμματίσει τα επόμενα μήνες κάποια καινούργια σχέδια, είτε σε παραστάσεις είτε τηλεόραση? Είμαστε τώρα σε μια περίοδο που τα πάντα έχουν σταματήσει όσον αφορά την παραγωγή, αλλά είμαστε στο σημείο που αρχίζουν να γίνονται οι πιλότοι, όπως τους λέμε εμείς, τα πιλωτικά επεισόδια δηλαδή, για σειρές που πολύ πιθανόν να πάνε από την επόμενη σεζόν. Με αυτή την έννοια λοιπόν βρίσκομαι σε κάποιες από αυτές τις σειρές, οι οποίες δεν ξέρουμε αν τελικά θα έχουν αίσιο τέλος. Να τολμήσω να ρωτήσω κομμωδία ή κοινωνικό? Η μία είναι κομμωδία, η άλλη είναι κοινωνικό δράμα, ας πούμε. Με στεναχωρεί πάρα πολύ που δεν γίνονται κομμωδίες πια στην τηλεόραση, ή αν γίνονται είναι το ελάχιστο, ας πούμε. Δηλαδή γίνεται μία κομμωδία και 5 κοινωνικές. Αγαπάς περισσότερο την κομμωδία? Στην τηλεόραση ναι. Στην τηλεόραση αγαπάω περισσότερο την κομμωδία, διότι θεωρώ ότι η ανάγκη του κοινού, του τηλεοπτικού, είναι να δει κάτι ανάλαφρο,
κάτι που θα τον ξεκουράσει, που θα του δώσει χαρά, γιατί άμα θέλει να δει δράματα, μπορεί να δει κάλλιστα το δελτίο ειδήσεων. Δεν είναι ανάγκη να το ακούσει και από μένα. Ούτε για αρρώστιες να του πω, ούτε για πολέμους να του πω, ούτε... Θέλει κάτι άλλο από μένα τον καλλιτέχνη. Πρέπει αυτούς τους καιρούς που ζούμε, ο καλλιτέχνης να δίνει χαρά στον κόσμο. Πώς βλέπεις τα τηλεοπτικά δρόμενα αυτόν τον καιρό και τι έχει αλλάξει τα τελευταία 5 χρόνια? Κοίταξε, εγώ θα σου πω ότι το καλό είναι ότι γίνονται παραγωγές και υπάρχει έτσι μια καλή διάθεση από τους συντελεστές να γίνουν ωραία πράγματα. Κάπου στον δρόμο δεν ξέρω, νομίζω ότι η συνταγή χαλάει, γιατί αρχίζουν να επιστρέφονται μέσα κάποιοι παράγοντες του φτηνού εργατικού δυναμικού, του χαμηλού budget, του όποιος δεν si può ξοβαλούμε τον τζεβέτζι και μια καλή φατσούα και κρατούμεντο, δηλαδή ένα πράγμα το οποίο στοιχίζει σαφώς το αποτέλεσμα ποιοτικά, αν θέλεις. Είναι καλό που γίνεται αυτή η ανάμειξη των ηθοποιών των Ελλαδιτών με τον Ελληνοκύπριο ηθοποιό. Εμένα δεν με χαλάει κάτι σε αυτό. Από τη στιγμή που οι άνθρωποι είναι επαγγελματίες, εγώ θεωρώ μεγαλύτερο, ας πούμε, έτσι, πώς να το πω, τροχοπέδι σε όλα αυτά που συμβαίνουν, την είσοδο των μη επαγγελματιών στον χώρο και όχι των εξελάδων συναδέλφων. Δηλαδή δεν με ενοχλεί η παρουσία των εξελάδων συναδέλφων, όσο με ενοχλεί η παρουσία του οποιοδήποτε μη επαγγελματία που ξαφνικά αποφάσισε να παρελάσει από την τηλεόραση και μπορεί κιόλας και το θέατρο, τολμώ να πω πολλές φορές, γιατί έχουμε δει και τέτοια περιστατικά. Πού πιστεύεις ότι οφείλεται αυτό? Είναι αυτό που σου λέω, στο φτηνό εργατικό δυναμικό. Πόσα χρόνια τώρα στον υπέροχο αυτό κόσμο της κριτικής? Δεν είμαι καλή στα μαθηματικά. Θα σου πω όμως. Γι' αυτό νιώσει άνετα. Ωραία, τότε εσείς που μας βλέπετε, αν είστε καλοί, υπολογίστε, από το 88 του τέστην κάντε εσείς εκεί τη σούμα. Πότε θεωρείς ότι γίνεται ευκολότερο το επάγγελμα των ηθοποιών? Όταν έχει σπουδαίους συνεργάτες. Και το πιστεύω απόλυτα αυτό που σου λέω. Όταν έχει ένα εφάνταστο σκηνοθέτη, όταν έχει ανθρώπους που αγαπάνε πολύ αυτή τη δουλειά, γιατί ξέρεις, αν δεν αγαπάς αυτή τη δουλειά, καλύτερα μην την κάνεις. Δεν έχει να σου δώσει χρήματα αυτή τη δουλειά, ούτε και δόξα θα σου δώσει. Θα χειροκροτηθείς αν είσαι καλός τη στιγμή που το κάνεις. Μόλις τελειώσει η παράσταση, η δουλειά έχει ξεχαστεί. Έχει ξεχαστεί. Είναι το σύνολο της δουλειάς σου μακροχρόνια που θα σε καταξιώσει. Δεν κάνουμε ένα ρόλο και καβαλάμε το καλάμι ότι εγώ είμαι αυτή που έκανα αυτό. Η μία δουλειά όμως δεν ανοίγει την πόρτα για την επόμενη. Όχι απαραίτητα, θα σου έλεγα στην Κύπρο τουλάχιστον. Ναι, θα έπρεπε. Αυτό που λες είναι η λογική συνέχεια των πραγμάτων. Ναι. Αλλά δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό. Αλλάζουν ίσως και οι προσλαμβάνουσες των ανθρώπων και το θέλω τους. Όχι μόνο του κοινού, αλλά και της παραγωγής. Τι θέλει να πουλήσει. Αν θέλει να πουλήσει, ας πούμε, ξέρω εγώ, κοιλιακούς και προστίθη, δεν θα πάρει εμένα. Θα πάρει κάποιον άλλο. Μετά από τόσα χρόνια δουλειάς, έχεις θέσει κάποια όρια σε θέματα συνεργασιών? Όσον αφορά τι όμως. Η επιλογή μου γίνεται, να σου πω, είναι αυτό, έχει άμεση σχέση με αυτό που σου είπα και πριν. Στους καλούς συντελεστές... ένα ρόλο ή αφορά τους συνεργάτες? Ποτέ δεν έχω αρνηθεί ρόλο για το μέγεθός του. Αν είναι μικρός ή μεγάλος, δεν με απασχολεί αυτό. Έχω αρνηθεί να συνεργαστώ σε παραγωγές που θεωρώ ότι υποτιμούν την νοημοσύνη μου πρώτα απ' όλα σαν ανθρώπου και μετά σαν καλλιτέχνη. Έχω αρνηθεί να συνεργαστώ με ανθρώπους που έχουν πατήσει πάνω στην Ιερά Τράπεζα και έχουν εξουδετερώσει όλα τα κεκτημένα που είχαμε σαν εργάτες του θεάτρου. Διότι να μην ξεχνάμε, και ας πάψει πλέον αυτό το ψώνιο να κυκλοφορεί έτσι, στην περιραίουσα ατμόσφαιρα, ότι είναι βιοποριστικό αυτό το επάγγελμα. Δουλεύουμε, ξοπλάμε τα δανειά μας, μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, καμία τράπεζα δεν παίρνει ταλέντο και να μου ξοπλήσει το χρέος. Είναι βιοποριστικό. Κάποιοι πριν από εμάς αγωνίστηκαν για να έχουν ταμεία προνοίας κοινωνικές ασφαλίσεις,
τα βασικά σου λέω τώρα, ναι. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Αυτή τη στιγμή πηγαίνω και υπογράφω αυτοτελώς εργαζόμενη για να μπορώ να δουλέψω. Και αν δεν το κάνω, απλά δεν θα δουλέψω. Αυτό με πληγώνει. Ναι, έχω αρνηθεί δουλειές για τέτοιου είδους εξωτερισμούς που δεν τους δέχτηκε ο οργανισμός μου. Και έχεις μείνει σε μεγάλο χρονικό διάστημα χωρίς να δουλέψεις? Ναι, έχω μείνει, έχω προσπαθήσει να κάνω πράγματα άλλα από μόνη μου, να μπορέσω να διοχετεύσω και την ενέργειά μου, αλλά να έχω και ένα εισόδημα με οποιοδήποτε άλλο τρόπο μπορώ, ας πούμε, χωρίς να έχω την άμεση ανάγκη του να αναγκαστώ να κάνω κάτι που πρώτα απ' όλα δεν το γουστάρω εγώ. Δηλαδή, ποτέ δεν κορόιδεψα το κοινό. Ποτέ δεν ανέβηκα στη σκηνή και να βαριέμαι. Ακόμα και αν έχει κάτω 10 άτομα, που μου έχει τύχει να παίξω παραστάσεις με ελάχιστο κόσμο. Το Avalon δεν έχει ελάχιστο κόσμο, όμως. Όχι. Εδώ λοιπόν να σου πω ότι είναι η δεύτερη χρονιά που κάνουμε εδώ stand-up comedy. Το κάναμε και πέρσι. Είναι ένα πολύ ζεστό κοινό, γιατί καταλήγουμε σε αυτό που ξεκινήσαμε να λέμε στην αρχή, ότι το κοινό της Λάρνακας είναι πάρα πολύ ζεστό. Γιατί μόνο 4 παραστάσεις θέλω να μου πεις? Είπαμε καταρχήν να ανακοινώσαμε 4 παραστάσεις. Γιατί καλοκαιριάζει και εσείς εδώ έχετε και μια τρέλα, μια λόξα, να την πω, να τρέχετε σε άλλες περιοχές το καλοκαίρι. Δεν μπαίνετε μέσα. Ο εσωτερικός χώρος λίγο σας ξενίζει, παρόλο που κλιματίζεται εδώ ο χώρος, δεν τίθεται θέμα. Εκτός ότι είστε και κοντά στις Φοινικούδες, οπότε... Μάλιστα. Ωραία. Τότε με τη δική σου στήριξη και των υπόλοιπων φίλων θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε και τον Ιούνιο. Δεν είμαστε αρνητικοί ως προς αυτό, απλώς ανακοινώσαμε τις 4 αυτές παραστάσεις του Μαΐου για να δούμε και λίγο με τις ζέστες και όλα αυτά, αν ο κόσμος τελικά μπαίνει μέσα ή όχι. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω. Και εγώ πάρα πολύ. Κάθε επιτυχία, κάθε καλό σου εύχομαι σε ό,τι με ό,τι κάνεις. Και την Παρασκευή σας περιμένω. Σίγουρα. Και εσάς. Να είσαι καλά, Λίνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.